κολλήσει γερά στα χέρια του και θα εστιάσει τον αυχέρα. Βλέπετε στο βαθμό του δυνατού ότι η σπονδυλική στήλη είναι σε ευθεία. Συμφωνεί. Μετά θα περιμένει να εκτιμήσει αν αναπνέει. Θα κάνει τον κανόνα που λέμε βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Σκύβει πάνω στη μουσούδα του ζωντανού του, ακούει την φωνή, την αναπνοή του. Πολλές φορές μπορεί να χρησιμοποιήσετε και το χέρι σας να νιώσετε το χνότοτο, όπως λέμε. Σύμφωνοι? Και βλέπετε, κοιτάει προς τη μεριά του θώρακα του κυρίως σώματος για να δει αν ανεβοκατεβαίνει θωρακά. Αν ανεβοκατεβαίνει σημαίνει ότι περνάει η ανάσα. Σύμφωνοι? Όπως βλέπετε και στη διαφάνεια. Θέλουμε 20 με 30 αναπνοές το λεπτό. Το οποίο αυτό μπορεί να επηρεάζεται και από τις συνθήκες. Δηλαδή, όταν τραυματιστεί ή αν πονάει το ζώο μας, θα αυξηθεί αυτό ο ρυθμός. Εάν δείτε ότι έχει κοντή αναπνοή το ζώο σας, ο σκύλος σας, και δεν μπορεί να τη βγάλει, σημαίνει ότι πιθανώς μπορεί να έχει ένα τραύμα στο διάφραγμά του το σκύλο. Αρχίζουμε σιγά σιγά